Η Ελένη συζητάει για το δάγκωμα στο σεξ. Το δάγκωμα πραγματικά θέλει ένα μέτρο. Άλλο να κάνεις ένα δάγκωμα και άλλο να έρθω πάνω σου σαν το Δράκουλα να σου κόψω κομμάτι. Πρέπει να καταλάβετε, εσείς που σας αρέσει το δάγκωμα στο σεξ δεν είστε pitbull, ρε φίλε. Έρχεται όλο και σε δαγκώνει, λες και τσιμπάει πανακόπιτα. Το δάγκωμα στο σεξ θέλει προσοχή. Δάγκωσέ μου τα αυτιά, μη μου κόψω σκουλαρί και κατεβάσει κάτω, δεν θέλω. Δάγκωσέ μου τις δρόγες. Τις θέλω όμως μετά. Θέλω να φύγω με τα αυτιά μου. Το καταλαβαίνω, σου αρέσει, είναι προκλητική η ρόγα μου. Δάγκωσέ με. Αλλά μετά μη φύγω με επίδες μου έτσι με τσιρότα και μέσα τη μαντόνα. Δεν θέλω. Είμαι σαν λιχουδιά, το ξέρω. Αλλά συγκρατήσου. Δάγκωσέ μου την κοιλιά. Μη μου κάνεις περιτομή στην κοιλιά. Έξω λες και με έχεις φάξει ο Τζάκο Αρβεντεροβγάλτης. Είσαι πατουσάκιας, δάγκωσέ μου. Άλασε μου δύο δάχτυλα. Δεν θέλω να πάω από το 47,5 να πάω στο 45, νούμερο παπούτσι. Το δάγκωμα στο σεξ μπορεί να χαλάσει όλη την εμπειρία. Μερικοί δεν έχει το θεό σας. Δακώνουνε μύτες, δακώνουνε μάγουλα. Και ενώ μέχρι και έχω τσακωθεί να πούμε σκυλιά είναι. Το δάγκωμα μπορεί να είναι πολύ ερωτικό, μπορεί να είναι και τρομερά ξενερωτό. Αρκούδα είσαι, θες να κολλήσεις τα δόντια σου. Άι στο λύκο πήγαινε να κολλήσει κανένα δέντρο. Μερικοί σας βασανίζουμε με το παρουσιαστικό μας. Αλλά συγκρατηθείτε. Ναι, το καταλαβαίνω. Ότι με βάσανο, το ξέρω με θέλει. Συγκρατήσου.